Ένας και ράει με δουλεία, που θέλει και έβρικε δουλεία, λέει τον φίλο μαλάκα στο ζωολογικό κήπο να ραεύει έναν άτομο, λέει Δέβα. Λέει τι θα κάνω εκεί. Λέει ξέρω Δέβα, ρώτα θα λένες. Πήγαινε και αυτό στο ζωολογικό κήπο, λέει καλημέρα. Λέει δουλειά θέλω. Τι θα κάνω. Α, κύριε μου, δεν είναι τίποτα δύσκολο, λέει, είναι πάρα πολύ εύκολο. Το πρωί, αφήστε τα άλλα ζώα. Εσείς θα ασχολείστε με τα παπάκια, λέει. Θα πάτε σε παπάκια, αυτά θα είναι απ' έσω σπιτόπονε. Θα φτάνετε τα πα. Εκεί να ακούνε, γρικούνε, θα βγαίνουν ξοκά. Θα λάσκουνταν όλη την ημέρα, θα τρώνε, θα πίνε, θα φτάνε. Ας το βραδύν, θα φτάνετε τα τι, εκεί να γρικούνε, λέει. Όλοι εντάμα θα μπαίνει σαν στη φωλία να του. Κάθε πρωί, τι, ατόε. Λέει, μόνο αυτό είναι. Ναι. Λέει, καλά, ξεκινάω. Ξεκινάω τώρα την ημέρα ο κεκές. Σε 2-3 ημέρες εξαφανεί, σκόθεν έφυγε στο πάρκο. Άρα έβνατο στο ζωολογικό κήπο. Πού είναι ο εργάτης, σκόθεν έφυγε. Πέρα τον ο φίλος σας, πού είσαι ρε μαλάκα, πήγες μαγαζίνι, ηλίθιε. Λέει τον κύριο, άσε ρε μαλάκα. Λέει τι, εδώ δουλειά ήταν αυτή. Λέει γιατί. Πήγαινα το πρωί στα παπάκια. Τα έκανα. Βγαίναν έξω. Περίμενα το βράδυ πήγαινα, τα έκανα. Μπαίνανε μέσα. Ένα μαλακισμένο δεν έμπαινε. Δεν το έκανα. Δεν έμπαινε. Βρε τι και δεν έμπαινε. Βρε γαμώ την παπαπαπαπα. Βγαίναν και τα άλλα.